αρχηγός της φρουτοπίας, ο Εμίλιος το Μήλο. Αγαπητά φρούτα, γινωμένα άγουρα, χάπια και κατεπτυγμένα. Πατριώτες και πατριώτες τη φρουτοπία, τα χαιρετώ με αγωνιστικό χαιρετισμό. Παρακαλώ. Αγαπητά φρούτα και τα χαιρετώ. Τώρα που φύγανε οι άνθρωποι, μια καινούργια εποχή ανατέλει τη φρουτοπία. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το κοτσάνι μας. Ας μην κρυβόμαστε, λέω, πίσω από το κοτσάνι μας. Δεν του θέλουμε τους ανθρώπους. Δεν θέλουμε να ξαναγυρίσουν. Οι άνθρωποι μας γδέρνανε, μας παγώνανε, μας κάνανε φρουτοσαλάτα. Δεν μας άφηναν σε χλωρό κλαρί. Μας έκλειναν τα πηγεία και του τουρίζαμε από το κρύο και την παγωνιά. Πώς του διαρμάτετε του είδαμε να καταντάνε κομπόστα, Πόσα λεμόνια δεν τα είδαμε να καταντάνε λεμονόκουπες στην άκρη κάποιου πεζοδρόμιου. Και εσάς. Ευχαριστώ. Και εσάς, παρακαλώ αγαπητά φρούτα. Και εσάς τα νέπορα καρπούρια, τι κάνανε τους σπόρους σας τα παιδιά? Μάλιστα, τα κάνανε πασατέμπα. Και τα μικρά τα κερατάκια, τι τα κάνανε όταν πέφταν τα χέρια τους? Ακριβώς. Φρουί γλατέ. Και εσάς, ελέ. Μήπως εσάς δεν σας βγάζανε το λάδι οι άνθρωποι? Και εσάς τι παιδιά, τι σας κάνανε? Γεμιστές. Και εσάς τίκα. Παρακαλώ, δεν θέλω. Παρακαλώ. Και εσάς τίκα. Τι σας κάνανε εσάς? Μας είχανε κάτσε, σήκω. Συκοφαντή! Οι άνθρωποι μας ποτίζανε και μας ρατίζανε. Ναι. Πολύ σωστά. Ναι, αλλά γιατί μας ποτίζανε? Παρακαλώ, γιατί μας ποτίζανε? Γιατί μας ραντίζανε? Θα σας πω εγώ γιατί. Μας ποτίζανε και μας ραντίζανε για να μας χάπτουνε μετά δώρον άδωρον. Από εδώ και πέρα θα ποτιζόμαστε μόνοι μας. Την ανάγκη θα κλαίμε και θα ποτιζόμαστε με τα δάκρυά μας. Τις φρουτιέρες θα τις γεμίσουμε νερό και θα τις κάνουμε πιτίνες. Και τις ζυγαριές θα τις κάνουμε τραμπάλες για τα φρουτάκια. Εμίλια προχώρα, σε θέλει όλη η χώρα. Εμίλια προχώρα, σε θέλει όλη η χώρα. Αν με ψηφίσετε, υπόσχομαι ότι οι φρουτοσαλάτες θα απαγορευτούν. Στα σάπια μήλα και στη λεμονόκουπες υπόσχομαι δωρεάν περίθαλψη. Και στα σκουλικιασμένα φρούτα υπόσχομαι δωρεάν εγχείρηση σκολικοειδίτιδας. Τι λέει καλή αυτός? Υπερβολές. Κοτσάνες λέει μου φαίνεται, κοτσάνες.